Τρομερές εικόνες βλέπουμε, κυρίες και κύριοι, πλέον και από τη Θεσσαλονίκη, από την Ανατολική Θεσσαλονίκη, που σχεδόν ποτέ δεν χιονίζει και δεν γίνεται τίποτα από αυτά τα καιρικά φαινόμενα που βλέπουμε από εδώ και από εκεί σε ολόκληρη την Ελλάδα. Και πάμε τώρα στον ανταποκριτή μας που έχει κάνει το ρεπορτάζ για την Καλαμαριά. Χαίρετε κυρίες και κύριοι από την παραλία της Θεσσαλονίκης, την Καλαμαριά για την ακρίβεια. Βλέπετε ότι έχουμε 2 μέτρα χιόνι. Ορίστε, μπορείτε να το δείτε και εδώ πέρα, είναι καθαρά 2 μέτρα χιόνι. Η θάλασσα έχει παγώσει, δεν ξέρω αν φαίνεται. Η εκκλησία εκεί στο βάθος έχει ασπρίσει ολόκληρη. Μιλάμε για τέτοια ακραία καιρικά φαινόμενα. Από ό,τι καταλαβαίνετε, είμαστε κάτω από ένα δέντρο, γιατί αν βγούμε λίγο πιο έξω θα γίνουμε απευθείας χιονάνθρωποι. Ο κόσμος είναι τρομοκρατημένος, δεν βγαίνει από τα σπίτια του, δεν ξέρω αν μπορείτε να δείτε, δεν υπάρχει ψυχή τριγύρω. Αυτά. Για περισσότερα νεότερα θα συνδεθούμε σε λίγο. Εδώ, όπως βλέπετε, έχουν ρίξει αλάτι στους δρόμους οι άνθρωποι. Όπως βλέπουμε, ο κόσμος έχει βγει στους δρόμους, ζωγραφίζει στα αυτοκίνητα, παίζει χιονοπόλεμο, καθώς κάποιοι άλλοι, οι μεγαλύτεροι σε ηλικία, έχουν κλειστεί στα σπίτια του.